Χαίρετε. Σε αυτό το βιντεομάθημα θα δούμε πώς μπορούμε να εγκαταστήσουμε το Joomla στο Πανελλήνιο Σχολικό Δίκτυο και συγκεκριμένα στο λογαριασμό μας. Άρα λοιπόν ως προαπαιτούμενο είναι να έχουμε λογαριασμό στο Πανελλήνιο Σχολικό Δίκτυο. Το πρώτο βήμα που πρέπει να κάνουμε είναι να κατεβάσουμε το Joomla. Ανοίγουμε ένα Google, πληκτρολογούμε Joomla. Η πρώτη σελίδα που βλέπουμε, joomla.org, και πηγαίνουμε εκεί που λέει Download. Το Πανελλήνιο Σχολικό Δίκτυο, λόγω του λογισμικού που έχει στο σερβερ του, μας επιτρέπει να εγκαταστήσουμε το Joomla της έκδοσης 2.5. Προσοχή, όχι την 3.1 λοιπόν έκδοση, αλλά τη 2.5, η οποία είναι πλήρως λειτουργική και, όπως λέει και εδώ πέρα, θα υποστηριχθεί έως και το 2014. Πατάμε στο κουμπί και το αποθηκεύουμε παραδείγματος χάρη στην επιφάνεια εργασίας και περιμένουμε να κατέβει. Με την ολοκλήρωση του κατεβάσματος θα πάμε και θα δημιουργήσουμε έναν φάκελο και εκεί μέσα θα τοποθετήσουμε το συμπιεσμένο zip αρχείο μας. Το αποσυμπιέζουμε και αφού αποσυμπιεστεί, το οποίο μπορεί να κάνει λίγη ώρα, βλέπουμε ότι η Joomla μας είναι στο φάκελο του σκληρού μας δίσκου αποσυμπιεσμένο. Είναι γύρω στις 4.000 αρχεία και αυτά θα τα ανεβάσουμε τώρα στο σερβερ, στο λογαριασμό μας που έχουμε στο Πανελλήνιο Σχολικό Δίκτυο. Για να γίνει όμως κάτι τέτοιο, προϋποθέτει ότι έχουμε κάποιο FTP client εγκατεστημένο στον υπολογιστή μας, με τη βοήθεια του οποίου θα ανεβάσουμε όλα αυτά τα αρχεία πάνω στο σερβερ. Ένας τέτοιος FTP client είναι ο FileZilla. Μπορείτε να τον αναζητήσετε πληκτρολογώντας FileZilla στο Google. Είναι η πρώτη επιλογή. Είναι freeware πρόγραμμα. Και επιλέξτε εκεί που λέει Download FileZilla Client. Όχι τον server, τον client. Έτσι. Και επιλέξτε την πρώτη επιλογή με το πράσινο κουμπάκι. Αφού το κατεβάσετε και το εγκαταστήσετε, θα το τρέξετε και θα εμφανιστεί η ακόλουθη εικόνα. Θα συνδεθούμε λοιπόν τώρα με το σερβερ μας στο Πανελλήνιο Σχολικό Δίκτυο. Πριν το κάνουμε αυτό, ας συνδεθούμε με τον πίνακα ελέγχου μας στο Πανελλήνιο Σχολικό Δίκτυο για να δούμε κάποια στοιχεία τα οποία θα τα χρειαστούμε και αργότερα. Οπότε ανοίγουμε έναν browser, ένα φιλομετρητή και πληκτρολογούμε www.sku.gr. Πηγαίνουμε πάνω δεξιά και πατάμε το κουμπί σύνδεση. Όνομα χρήστη βάζουμε αυτό που μας έχει δώσει το Πανελλήνιο Σχολικό Δίκτυο και password, το password που έχουμε, και πατάμε το κουμπί είσοδος. Όπως βλέπετε τώρα λέει αποσύνδεση και με καλωσορίζει λέγοντας μου «Γεια σου». Επιλέγουμε το δεύτερο κουμπάκι
πάνω γωνία δεξιά, Play My School. Επιλέγουμε από τα αριστερά το σύνδεσμο που λέει πίνακας ελέγχου. Επειδή τώρα θα έχουμε πρόσβαση σε ευαίσθητα δεδομένα, όπως ρυθμίσεις και κάποια άλλα πραγματάκια, μας ζητάει να βάλουμε ξανά τον κωδικό μας. Οπότε πληκτρολογούμε τον κωδικό μας και πατάμε ίσο. Βλέπετε εδώ πέρα ότι είναι ο πίνακας ελέγχου του λογαριασμού. Έχει για προσωπικές ρυθμίσεις, ηλεκτρονικό ταχυδρομείο και δικτυακός τόπος. Αν πατήσουμε εκεί που λέει δικτυακός, στοιχεία δικτυακού τόπου, θα δούμε κάποιες πληροφορίες, όπως είναι οι ακόλουθες. Πρώτα απ' όλα μου λέει ότι για να συνδεθώ και να ανεβάσω τα αρχεία μου, βλέπουμε ότι ο host βρίσκεται στη διεύθυνση users.sku.gr. Οπότε αυτός θα είναι το σημείο στο οποίο θα συνδεθούμε. Όνομα χρήστη, Χριστινάκης και password τα λοιπά. Θα επιστρέψουμε πίσω και πάμε στο FileZilla. Εκεί που λέει λοιπόν Convos, γράφουμε users.sku.gr, όνομα χρήστη, αυτό που έχουμε στο Πανελλήνιο Σχολικό Δίκτυο και κωδικός πρόσβασης όμοια. Μπορούμε να πατήσουμε το κουμπί γρήγορη σύνδεση. Οπότε ξεκινάει η διαδικασία. Οπότε βλέπουμε ότι συνδέεται και βλέπουμε ότι εμφανίζεται στο δεξί μέρος αυτό που ονομάζεται απομακρυσμένη τοποθεσία και είναι ο χώρος που έχουμε στο σερβερ του Πανελλήνιου Σχολικού Δικτύου. Συγκεκριμένα εμένα βλέπετε ότι υπάρχουν ήδη κάποιοι φάκελοι, όπως και κάποια αρχεία. Εσείς το πιο πιθανό να μην έχετε κάτι πέρα από ένα ή δύο φακέλους. Αριστερά αυτό που βλέπουν είναι είναι η τοπική τοποθεσία μας, ο σκληρός μας δίσκος. Εγώ επιλέγω να πάω στην επιφάνεια εργασίας γιατί εκεί έχω βάλει τα αρχεία του Joomla. Βλέπουμε εδώ είναι ο φάκελος που είχα δημιουργήσει πριν. Μπαίνω μέσα του και εδώ βλέπω τον υποφάκελο στον οποίο αποσυμπίεσα τα αρχεία. Αυτά όλα τα αρχεία θα πρέπει να τα μεταφέρω στο σερβερ. Για να το κάνω όμως αυτό θα δημιουργήσω πρώτα ένα φάκελο στο σερβερ του Πανελλήνιου Σχολικού Δικτύου. Και για να το κάνω αυτό πατάω ένα δεξί κλικ στην περιοχή εδώ πέρα και το κουμπί δημιουργία φακέλου. Προσοχή τώρα. Ο φάκελος που θα δημιουργήσω θα είναι αυτός ο οποίος θα φαίνεται όταν κάποιος θα θέλει να συνδεθεί με τον ιστότοπό μας. Δηλαδή, αν ονομάσω το φάκελο Βασίλης, τότε ο ιστότοπός μου θα είναι της μορφής users.sku.gr κάθετος το όνομα χρήστη που έχω, username δηλαδή του χρήστη που έχω, κάθετος Βασίλης. Εκεί θα είναι ο ιστότοπός μου. Οπότε η επιλογή της ονομασίας του φακέλου είναι σημαντική για την εικόνα που θα έχει ο ιστότοπός μου. Συνήθως χρησιμοποιείται η ονομασία site. Ιστότοπος δηλαδή. Εγώ, επειδή ήδη το έχω δημιουργήσει το φάκελο site, θα φτιάξω έναν προσωρινό άλλον, τον οποίο θα ονομάσω site2. Εσείς μπορείτε να βάλετε ό,τι νομίζετε καλύτερο. Και πατάμε OK. Βλέπουμε λοιπόν ότι έχει δημιουργηθεί ο φάκελος site2
στον οποίο φάκελο θα μεταφέρουμε όλα τα αρχεία τα οποία αποσυμπιέσαμε πριν στην επιφάνεια εργασίας μας. Οπότε μπαίνουμε με διπλό κλικ στο φάκελο site 2, βλέπουμε ότι είναι κενός και από την αριστερή μεριά βλέπουμε εδώ πέρα το φάκελο στον οποίο είχαμε αποσυμπιέσει το Joomla και επιλέγουμε είτε με Ctrl Α είτε με Shift και τα βελάκια όλα τα αρχεία τα οποία βρίσκονται μέσα στο φάκελό μας στα αριστερά. Βλέπουμε είναι μπλε επιλεγμένα. Αν πατήσω τώρα δεξί κλικ πάνω και το κουμπί αποστολή, αυτά θα αρχίσουν να αποστέλλονται στο φάκελο site 2. Πατάμε λοιπόν. Βλέπουμε έχει ξεκινήσει η διαδικασία. Εδώ κάτω αριστερά βλέπουμε αρχεία σε λίστα αναμονής, είναι γύρω στις 4.800 και κάθε φορά που ένα μεταφέρεται από αυτά τα αρχεία μου το λέει ως επιτυχημένη μεταφορά, όπως βλέπετε εδώ δίπλα. Αν κάτι δεν μεταφερθεί θα το περάσει ως αποτυχημένη μεταφορά. Αυτό θα κρατήσει λίγη ώρα η διαδικασία, οπότε καλό είναι να περιμένετε και όταν τελειώσει εδώ θα γίνει 0, ενώ εδώ θα έχει το νούμερο αυτό 4.000 κάτι. Και αυτά έχουν μεταφέρονται. Βλέπουμε ότι έχουν μεταφερθεί όλα τα αρχεία μου, 4.883. Είναι μέσα στο φάκελο site 2. Και η διαδικασία έχει τελειώσει. Αφού τελειώσαμε με το ανέβασμα του Joomla στο σχολικό δίκτυο, πηγαίνουμε ξανά στον πίνακα ελέγχου, ανοίγουμε τη σελίδα ρυθμίσεις βάσης δεδομένων MySQL. Εγώ τώρα θα δημιουργήσω μια νέα βάση δεδομένων. Εσείς δεν χρειάζεται να το κάνετε αυτό εφόσον δεν έχετε φτιάξει κάποια άλλη σελίδα. Θα φτιάξω μια προσωρινή νέα βάση δεδομένων, πατώντας το κουμπί προσθήκη και μετά το κουμπί εφαρμογή. Ωραία. Στο φιλομετρίο μας λοιπόν τώρα θα δώσουμε τη διεύθυνση με την οποία θα κάνουμε εγκατάσταση το Joomla. Πάμε λοιπόν και γράφουμε users sku.gr κάθετος το όνομα χρήστη που έχουμε και κάθετος το φάκελο στον οποίο εγκαταστήσαμε το Joomla μας, εμένα είναι το site 2, κάθετος administrator. Βλέπουμε ότι μου άνοιξε ένα παράθυρο στο οποίο μου λέει ότι είναι η Joomla 2.5.11 εγκατάσταση. Το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να χρησιμοποιήσουμε για να εγκαταστήσουμε είναι η γλώσσα. Βλέπουμε ότι είναι από προεπιλογή το Greek, οπότε πατάμε επόμενο. Εδώ μου λέει κάποιες σημειώσεις, ένας έλεγχος που γίνεται, τον οποίο δεν χρειάζεται να κάνω κάτι παραπάνω. Πατάω επόμενο. Εδώ είναι η άδεια χρήσης του λογισμικού. Πατάμε επόμενο. Και εδώ τώρα πρέπει να δώσουμε τις ρυθμίσεις για τη βάση δεδομένων μας, οι οποίες είναι και πιο σημαντικές για να πάνε όλα καλά. Εδώ που λέει είδος βάσης δεδομένων το αφήνουμε όπως είναι, αυτό δηλαδή που λέει MySQLi. Στο όνομα διακομιστή όμως θα το αλλάξουμε. Οπότε πάμε στον πίνακα ελέγχου και βλέπουμε ότι ο εξυπηρετητής host ή server είναι αυτό που λέει userdb. Το επιλέγουμε, copy, με αντιγραφή και το επικολλούμε στη θέση localhost. Όνομα χρήστη είναι το όνομα που έχουμε, το username που έχουμε στο πανελλήνιο σχολικό δίκτυο. Στο κωδικό
δεν βάζουμε τον κωδικό που έχουμε στο Πανελλήνιο Σχολικό Δίκτυο. Επαναλαμβάνω, δεν βάζουμε αυτόν τον κωδικό. Θέλει τον κωδικό που έχουμε από τον πίνακα ελέγχου για τη βάση δεδομένων μας. Είναι αυτό που λέει κωδικός πρόσβασης MySQL. Το επιλέγουμε και το κάνουμε επικόλληση. Τώρα, στο όνομα βάσης δεδομένων θα βάλουμε το όνομα της βάσης δεδομένων που έχουμε. Εγώ επειδή έφτιαξα μια δεύτερη και θα βάλω τη δεύτερη, θα βάλω το όνομα αυτής. Δηλαδή Χριστινάκης, κάθετος, underscore δηλαδή, κάτω παύλα, db2. Εσείς βάζετε το αντίστοιχο, την αντίστοιχη δική σας βάση. Το πρόθεμα πίνακα το αφήνουμε όπως έχει. Το αφήνουμε όπως είναι και το υπόλοιπο και πατάμε επόμενο. Οπότε ξεκινάει η εγκατάσταση και πάμε στο επόμενο στάδιο που μιλάει για το FTP. Δεν θα πειράξουμε κάτι στις ρυθμίσεις FTP, αυτό πάμε να τα αλλάξουμε και αργότερα. Πατάμε επόμενο. Το όνομα του ιστότυπου μας, εδώ μπορούμε να βάλουμε ένα προσωρινό όνομα. Αλλά αυτά μπορούμε, όπως είπαμε, να τα αλλάξουμε και μετά. Τώρα, στο ηλεκτρονικό ταχυδρομείο, καλό είναι να βάλουμε το email που χρησιμοποιούμε συνήθως. Ενώ στο όνομα διαχειριστή έχει από προεπιλογή το admin. Καλό είναι να το αλλάξουμε. Μπορούμε να βάλουμε κάτι δικό μας. Για λόγους ασφαλείας. Και φυσικά να δώσουμε ένα password να μπορούμε να μπαίνουμε. Τώρα, υπάρχει επιλογή να βάλουμε ένα ενδεικτικό περιεχόμενο, δηλαδή να υπάρχουν ήδη κάποιες σελίδες μέσα στο Joomla που εγκαθιστούμε. Δηλαδή ένα ενδεικτικό ιστότοπο. Εγώ δεν θα βάλω τώρα κάποιο, θα αφήσω κενό. Αν εσείς θέλετε να βάλετε, μπορείτε να πατήσετε το κουμπί που λέει εισαγωγή ενδεικτικού περιεχομένου. Αν αυτό επιθυμείτε. Εγώ προτιμώ να έχω μια κενή σελίδα, την οποία θα χτίσω σιγά σιγά. Οπότε πατάω επόμενο. Σε αυτό το βήμα μου ζητάει να σβήσω, να κάνω διαγραφή του κατάλογου με τα αρχεία της εγκατάστασης, οπότε και πατάω το κουμπί για να γίνει η διαγραφή. Και περιμένω. Μου έχει βγάλει σφάλμα, δεν πειράζει. Αν μου βγάλει σφάλμα, τότε ανοίγουμε λοιπόν ξανά το FileZilla, κάνουμε ξανά σύνδεση, πηγαίνουμε στο φάκελο, site 2 που εγκαταστήσαμε το Joomla, επιλέγουμε το φάκελο Installation, δεξί κλικ πάνω του και διαγραφή. Και πατάμε ναι. Οπότε δεν έχουμε κάποιο άλλο θέμα. Από εκεί και πέρα βλέπουμε ότι υπάρχουν δύο κουμπιά εδώ. Το ένα λέγεται ιστότοπος, το άλλο διαχείριση. Αν ανοίξουμε μια καρτέλα και δώσουμε users.squ.gr κάθετος το όνομα χρήστη που έχουμε και το φάκελο στον οποίο εγκαταστήσαμε το Joomla μας, δούμε τώρα ότι θα ανοίξει η σελίδα, βλέπετε, η οποία βέβαια είναι κενή, γιατί δεν αφήσαμε τίποτα μέσα. Πάμε τώρα να δούμε πώς θα εγκαταστήσουμε ελληνικά. Οπότε πατώντας το κουμπί διαχείριση,
μας πετάει σε μια σελίδα με διεύθυνση users.sku.gr κάθετος το όνομα χρήστη κάθετος site2 κάθετος administrator, την οποία καλό είναι να αποθηκεύσετε στα αγαπημένα σας. Εδώ δίνουμε το όνομα χρήστη που είχαμε δημιουργήσει πριν με το password αντί για το admin που είχε και πατάμε login. Αυτό είναι το backend του Joomla. Αυτή η σελίδα εδώ διαχείρισης, από την οποία θα μπορέσουμε να αλλάξουμε σε πρώτη φάση την γλώσσα. Το Joomla δουλεύει σε δύο επίπεδα. Το ένα είναι το front-end, δηλαδή αυτό που βλέπει ο χρήστης που μπαίνει στη ιστοσελίδα του, που έχουμε φτιάξει, είτε είμαστε εμείς είτε είναι οποιοσδήποτε, και το άλλο είναι το back-end, δηλαδή η σελίδα που βλέπετε εδώ, που είναι για τη διαχείριση του Joomla μας, ο administrator. Από εδώ πάμε extensions, επιλέγουμε language manager, και επιλέγουμε install language, τα δεξιά, βρίσκουμε την ελληνική, είναι πιο κάτω, ας βάλω εδώ να φαίνονται όλες οι γλώσσες, βρίσκουμε την ελληνική, είναι αυτή εδώ, πατάμε check για την Greek και κάνουμε install. Οπότε θα φορτωθεί η γλώσσα και μας δίνει το μήνυμα install Greek ως successful. Πάμε ξανά στο language manager. Βλέπουμε ότι τώρα υπάρχει η ελληνική και θα την ενεργοποιήσουμε. Βλέπουμε εδώ ότι είμαστε στον υποφάκελο installed site, δηλαδή η γλώσσα για το site μας. Οπότε αν πατήσουμε εδώ στο αστεράκι default, θα είναι αυτή η οποία θα είναι η default γλώσσα για το site μας. Για να δούμε, αν πατήσουμε μια ανανέωση, παρατηρούμε ότι αμέσως κάποια πράγματα γίναν ελληνικά. Πάμε τώρα για το backend του διαχειριστή. Πατάμε το φάκελο Install Administrator και όμοια εδώ επιλέγουμε Default να είναι η ελληνική γλώσσα. Βλέπουμε αμέσως ότι όλα μεταφραστήκαν στα ελληνικά, πράγμα που είναι πολύ βολικό για μας. Οπότε μπορούμε τώρα να ξεκινήσουμε σιγά σιγά να φτιάχνουμε τη σελίδα μας. Αυτό ήταν λοιπόν ένα βίντεο για την εγκατάσταση της Joomla 2.5, καθώς επίσης και την αλλαγή την εγκατάσταση και αλλαγή της γλώσσας στην ελληνική. Με όμοιο τρόπο γίνεται η εγκατάσταση της έκδοσης 3.0, απλά έχει μια διαδικασία όπου πρέπει να περάσουμε κάποιο κώδικα και αυτό θα είναι ένα άλλο βίντεο μάθημα. Σας ευχαριστώ.